στο νούμερο 9. Και για να δούμε δικό μας χωρισμό, για να δούμε ένα ζευγάρι γνωστό μας, πολύ δικό μας, που εντάξει, δεν το περίμενα να σας πω την αλήθεια εγώ ότι θα φτάσει στο χωρισμό. Για πείτε μου λίγο το ρεπορτάζ. Πρόκειται για τη Χριστίνα Δημητρίου και το Χάρη Μιχαήλ. Ήταν ένα ζευγάρι που το γνωρίζαμε έτσι πολύ καλά. Αλλά εντάξει, όπως είναι φυσικό, κάποια ζευγάρια που μπορεί να αντιμετωπίζουν κάποιες δυσκολίες, προσωπικά βέβαια θέματα, φτάνουν στο χωρισμό. Από ό,τι φαίνεται. Ήταν παντρεμένοι, βρε Κάλια. Αρκετό καιρό ήταν μαζί. Έξι χρόνια. Έξι παντρεμένοι τουλάχιστον. Μα ωραία, πολύ ωραία αυτή η φωτογραφία. Από ό,τι φαίνεται όμως. Από... Ναι. Είναι άσχημο να χωρίζουν οι άνθρωποι. Σίγουρα. Από ό,τι φαίνεται όμως από κάποιο τρίτο πρόσωπο που το συζητήσαμε λίγο, μου είπε ότι έτσι χώρισαν όμορφα, ότι κρατούν επικοινωνία μεταξύ τους. Πολύ ωραίο είναι αυτό. Είναι πολύ σωστό. Έτσι, αν νιώθω... Ήτανε κοινή απόφαση, Καλία μου. Από όσο φαίνεται, ναι. Ήτανε κοινή απόφαση. Ναι. Εντάξει, παιδιά, άμα είναι κοινή απόφαση, δεν πληγώνεται κανένας από τους δύο και παίρνουν μια απόφαση για να πορευτούν στη ζωή τους μόνοι τους. Αυτό τώρα εννοείται ότι εμάς δεν μας πέφτει λόγος, μακάρι να είναι καλά και οι δύο. Καμιά φορά μπορεί να είναι και η επιλογή και που σε κάνει απόφαση. Να νιώθεις καλά για να συνεχίσεις. Βεβαίως, βεβαίως. Επομένως... Και για να φτάσουν σε ένα τέτοιο σημείο να χωρίσουν, σημαίνει ότι τώρα πια νιώθουν πολύ καλύτερα, έτσι που είναι χώρια. Από ό,τι φαίνεται, η Χριστίνα Δημητρίου δεν έχει προβεί σε κάποιες δηλώσεις. Προτιμά να κρατήσει την προσωπική της ζωή προσωπική. Όπως λέει είναι ότι και η ίδια. Προσωπική στη ζωή, έτσι, προσωπική, ιδιαίτερα αυτά τα θέματα. Βέβαια. Και η ίδια θεωρεί ότι δεν μπορεί να θέλει να δώσει θέμα. Παιδιά. Αν και θέλει να μιλήσει, ξέρουμε, θα μιλήσει. Βέβαια, αλλά είναι ωραίο να. Εντάξει, νομίζω ότι ο κόσμος. Δεν ξέρω αν θα πρέπει να τον ενδιαφέρουν τέτοια είδους πολύ πολύ βαθιά θέματα όσον αφορά ένα ζευγάρι. Και ειδικά για λεπτομέρειες. Ναι, τώρα για όμως αφορούν χώρισαν. Τον κόσμο, παιδιά, το κουτσομπολιόν, η περιέργεια. Δυστυχώς αφορούν δεν και θα ήθελα σίγουρη, πολύ Λένα να μου. Ξέρουν. Μα τι έγινε, μα έμαθες γιατί χωρίζει. Δεν είμαι σίγουρη, μιλάς για ένα μικρό ποσοστό του κόσμου. Προσεγγίζουν μάλιστα τα άτομα, τα συγκεκριμένα, εκεί που δεν μιλούσαν για να μάθουν. Δυστυχώς, εγώ πιστεύω αυτή είναι η αλήθεια. Για να σας πω κάτι, είναι μια λεπτή γραμμή. Εννοείται όχι όλο. Για παράδειγμα, όταν είσαι παντρεμένος και είσαι με το σύζυγό σου, με το σύντροφό σου κλπ. Βγάζεις προς τα έξω την προσωπική σου ζωή και πού θα πας διακοπές και τι θα κάνεις στο σπίτι σου και τι θα μαγειρεύεις. Μπορείς να μην τη βγάλεις. Βέβαια, ναι, η Χριστίνα Δημητρίου, ναι, προσπάθησαν όταν... γενικά όμως σαν άτομο, ναι.